Η αντράκλα είναι μονοετής πόα, ύψους έως 30 εκατοστά, με κοκκινοπούς, σαρκώδεις μίσχους, γυαλιστερά, ροπαλοειδή, σαρκώδη φύλλα και μικρά κίτρινα άνθη. Η ανθοφορία γίνεται από τον Ιούλιο έως τον Σεπτέμβριο. Η βοτανική ονομασία του φυτού είναι Portulaca oleracea. Η ελληνική ονομασία είναι Ανδράχνη ιολισθηρής. Έχει όμως και λαϊκές ή κοινές ονομασίες: γλιστρίδα, χειροβότανο, αδράχνη, αντράκλα, βιστρίδα, πορτουλάκι, λυτική, λαχανώδης, ανδρικλίδα, τρέβλα, πορτουλάκι, λαχανηρά, ανδράκλα, αντράκλα, γλιστρίδι. Η γλιστρίδα είναι φυτό γνωστό από πολύ παλιά. Οι Αιγύπτιοι την χρησιμοποιούσαν όπως και οι αρχαίοι Κινέζοι. Ο Θεόφραστος, 372 με 287 π.Χ., ο πατέρας της βοτανικής, που το ονομάζει ανδράχνη, το αναφέρει ως ένα από τα καλοκαιρινά βότανα. Σύστηνε τη γλιστρίδα ως φάρμακο για την καρδιακή ανεπάρκεια, το σκορμπούτο, τον πονόλαιμο, τον πόνο στα αυτιά, το είδημα στις αρθρώσεις και την ξηροδερμία. Ο Πλίνιος ο Πρεσβύτερος πριν 2.000 χρόνια ανέφερε τη χρήση του βοτάνου ως φυλαχτό και είχε επίσης επισημάνει πως κατέβαζε τον πυρετό. Στη Βόρεια Αμερική η γλιστρίδα έφτασε κατά τους προκολομβιανούς χρόνους. Είναι φυτό που αρέσει πολύ στους Ινδούς και στους κατοίκους της Μέσης Ανατολής. Οι δραστικές ουσίες του φυτού είναι ω3 λιπαρά οξέα, κυρίως α-λινολεϊκό, παλμιτικό και ελαϊκό οξύ, βιταμίνες ε, C και D, β-καροτένιο, αλκαλοειδή όπως κυανίνες και ξανθίνες, γλουταθιόνι, σίδηρος, ασβέστιο, σαπονίνες και τανίνες. Αν δείτε αυτό το ζυζάνιο να μεγαλώνει στον κήπο σας, μην το ξεριζώσετε. Ενώ πολλοί από εμάς το θεωρούμε κοινό και άχρηστο ζυζάνιο, η γλιστρίδα είναι στην πραγματικότητα πιο χρήσιμη από ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Αυτό το ζυζάνιο είναι γεμάτο με απαραίτητες βιταμίνες και αντιοξυδωτικά που είναι ζωτικής σημασίας για τη συνολική σας ευεξία. Περιέχει επίσης σίδηρο και ασβέστιο, τα οποία είναι εξαιρετικά σημαντικά για τα οστά. Είναι επίσης πολύ αποτελεσματικό στην τόνωση του ανασωποιητικού συστήματος. Επιπλέον, η γλιστρίδα είναι πλούσια σε ω3 λιπαρά οξέα και περιέχει την υψηλότερη ποσότητα βιταμίνης Α σε σύγκριση με άλλα πράσινα φυλλώδη λαχανικά και μπορεί να σας προστατεύσει από τον καρκίνο. Διευκολύνει τον τοκετό στις γυναίκες και είναι κατάλληλη λύση για παιδί που έρχεται με ισχυακή προβολή. Η γλιστρίδα μπορεί να σας προστατεύσει αποτελεσματικά από καρδιακές παθήσεις και εγκεφαλικό. Χάρη στην καλή περιεκτικότητα σε σίδηρο, προάγει την ανανέωση των ερυθρών αιμοσφαιρίων, των οποίων η κύρια λειτουργία είναι η μεταφορά οξυγόνου στα όργανα. Σύμφωνα με μελέτη, η κατανάλωση γλιστρίδας θα βοηθούσε επίσης για την καταπολέμηση της έλλειψης οξυγόνου λόγω του υψομέτρου. Στην παραδοσιακή κινεζική ιατρική, τα φύλλα της χρησιμοποιούνται για την καταπολέμηση δειγμάτων από έντομα ή φίδια, τσιμπήματα στο δέρμα, επούλωση πληγών, πόνους από τσιμπήματα μέλισσας, βακτηριακής δυσεντερίας, διάρειας, αιμορροίδες, αιμορραγία μετά τον τοκετό και εντερική αιμορραγία. Η γλιστρίδα είναι μια κλινικώς αποτελεσματική θεραπεία για τους στοματικούς λιχίνες. Θεωρείται ευεργετική για όσους υποφέρουν από κολίτιδα και αμοιβάδες, καθώς και από πέτρες στη χολή. Επίσης, θεωρείται και αφροδισιακή. Από παλιά, η αντράκλα θεωρείται πολύτιμο φυτό για τη θεραπεία των προβλημάτων του ουροποιητικού και του πεπτικού συστήματος. Ανοίγει την όρεξη και έχει επουλωτικές ιδιότητες. Χάρη στη διουρητική της δράση,
χρησιμεύει σαν ανακούφιση των ασθενειών της ουροδόχου κίστης, παραδείγματος χάριν, στη δυσκολία κατά την ούρηση. Στην Κρήτη παλιά την κατανάλωναν ομοί με ξύδι. Απαλλάσσει το σηκώτη από υπεραιμία, γι' αυτό και λέγανε γλιστρίδα και νερό, σηκώτη δροσερό. Τα κλονάρια και τα φύλλα της αντράκλας, καθώς και οι σπόροι του φυτού, γίνονται αφέψιμα. Μία κουταλιά της σούπας από ξηραμένη σπόροι του βοτάνου, που θα βράσουν σε ένα ποτήρι γάλα, είναι για την χολολιθίαση, την κολίτιδα και την αμοιβαδοειδή δυσεντερία. Στα μέρη που δεν υπάρχει νερό, για να μην διψούν οι άνθρωποι, βάζουν 2 με 3 φύλλα αντράκλας κάτω από τη γλώσσα τους και αντέχουν πολύ στη δίψα. Σύμφωνα με τον βοτανολόγο Edward Bach, τρώγοντας συχνά σαλάτα με αντράκλα τα καλοκαίρια, καθαρίζει το αίμα και χαμηλώνει η πίεση του αίματος. Ο φρέσκος χυμός του φυτού μαζί με λίγο μέλι ανακουφίζει από βήχα, δύσπνοια και εξωτερικά γίνεται λοσιόν για φλογώσεις και πληγές. Επίσης, σταματάει τον πονοκέφαλο που έχει σαν αιτία την δίψα ή την ζέστη και μπορεί να σταματήσει και μια αιμορραγία. Ο χυμός αντράκλας μαζί με ροδέλαιο συνιστάται για πληγές στο στόμα, φλεγμονές των ούλων, εύση στα δόντια, χαλαρά. Για κονσερβοποίηση. Χρόνος προετοιμασία 15 λεπτά. Θα χρειαστείτε βλαστούς και φύλλα γλιστρίδας και χοντρό αλάτι. Εκτέλεση. Πλύνετε τα φυτά. Σε μια κατσαρόλα βάζετε ένα λάξ, στρώσεις αλάτι και γλιστρίδα. Καλύψτε με βαρύ πανί για να συμπυκνωθεί. Πριν τα καταναλώσετε, αφαλατώστε τα φύλλα σε νερό. Γευτείτε τα σε σαλάτα το χειμώνα με λίγο ελαιόλαδο. Αν και το φρέσκο φυτό διατηρεί όλες του τις ιδιότητες, μπορείτε να το αποξηράνετε και όποτε υπάρξει ανάγκη να το χρησιμοποιήσετε για αφέψιμα ή σούπες. Στην Κένια χρησιμοποιούν τους ξηρούς σπόρους του φυτού για να φτιάξουν αλεύρι. Αν σας ενδιαφέρει, μπορώ να σας φτιάξω χωριστό βίντεο με τις χρήσεις της γλιστρίδας σε πολλά άλλα μέρη της γης. Όσοι ενδιαφέρεστε, αφήστε σχετικό σχόλιο κάτω από τούτο το βίντεο και εφόσον υπάρχει ενδιαφέρον, θα γίνει το θέλημά σας. Μισό φλιτζάνι φύλλα γλιστρίδας περιέχουν 910 mg οξαλικού οξέως, μία ένωση που εμπλέκεται στο σχηματισμό των λίθων των νεφρών. 100 γραμμάρια φρέσκα φύλλα αντράκλας περιέχουν 1,31 γραμμάρια οξαλικού οξέως, περισσότερο από ό,τι στο σπανάκι και τη μανιόκα. Ως εκ τούτου, άτομα με πέτρες του ουροποιητικού συστήματος καλό είναι να αποφεύγουν την κατανάλωση γλιστρίδας, καθώς και ορισμένα λαχανικά που ανήκουν στην οικογένεια των αμαρανθοειδών, καθώς και στα κραμβοειδή. Συμπέρασμα, η αντράκλα περιέχει οξαλικό οξύ που μπορεί να προκαλέσει πέτρες στα νεφρά. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.